σουλιώτες είναι τα σύμβολα της αυταπάρνησης, της αφοσίωσης, της αυτοθυσίας στον αγώνα. Θυσίαζαν ό,τι σημαντικότερο είχαν για την αγάπη της πατρίδας. Θυσίαζαν ακόμα και τα σπλάχνα, τα παιδιά τους. Επιστολή του Φώτου Τζαβέλα, 4 Δεκεμβρίου του 1803. Βεζίρ Αλί Πασά, μη στοχαστείς ότι θα με βρεις μικρόψυχον, επειδή έχεις τα σκύρα σου, τη γυναίκα μου και τα τέκνα. Η αγάπη της πατρίδος μου με κάμνει να μη στοχαστώ ούτε γυναίκα ούτε ιούς. Είσαι εξουσιαστής να τους κάμεις ό,τι και όπως θέλεις. Εγώ δε, με όλη μου τη φυλή και συναδέλφους μου, είναι αδύνατον να συμπαραδώσομεν τα όπλα ζώντες. Επιστολή Λάμπρου Τζαβέλα. Εάν ο Υιός μου, νέος καθώς είναι, δε μένει ευχαριστημένος να αποθάνει δια την πατρίδαν, τότε δεν είναι άξιος να ζήσει και να γνωρίζεται σαν Υιός μου. Η σημασία για τους αγώνες των σουλιωτών δεν εξαντλείται στο κούκι, εκεί που υπερασπίστηκαν αυτό που είχαν. Η αξία τους φαίνεται πολύ και μετά, εκεί που τα θυσίασαν όλα, όλα, για αυτό που θα αποκτούσαν οι άλλοι. Όπως το Μεσολόγγι με τη φρουρά, τη σουλιώτικη ταξιαρχία που υπερασπίστηκε την ιερή πόλη της Λευτεριάς. Όσοι σουλιώτες γλίτωσαν από το Σούλι, κατέληξαν εκεί. Πολέμησαν νηστικοί, άϊπνοι, χωρίς βόλια, αλλά με την ψυχή ακέρια. Πριν τη μεγάλη έξοδο, χαράματα των βαΐων, με τα ίδια τους τα χέρια έσφαξαν τους δικούς τους που δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν και πέταξαν ψηλά προς το θάνατο. Από την έξοδο του Μεσολογγίου, μονάχα 450 ντουφέκια απέμειναν. Και όταν αργότερα οι σουλιώτες έσμιξαν με το Καραϊσκάκι στην πολιορκία της Ακρόπολης, πολέμαγαν χωρίς ελπίδα ότι θα δουν το Σούλι ξανά ελεύθερο. Πολέμαγαν για τη λευτεριά της Ελλάδας, απελπισμένοι. Και γι' αυτό, τόσο ανιδιοτελείς, έδωσαν τα πάντα για την πατρίδα. Μάρκος Μπότσαρης, Δημάκης, Σόλο Πογόνη. Ας υποδεχτούμε τους χορευτικούς ομίλους του Συλλόγου Υπηρωτών Γλυφάδας, του Συλλόγου Υπηρωτών Καματερού, της Ομοσπονδίας Μουργάνας, της Ένωσης Υπηρωτών Νέας Μύρνης Παλαιού Χαλήρου, η Τίτανη. Τάνη.
Όργη μανά του του μενέ γέντα ημένε Μαρκό Ποζάνη. Όργη μανά του του μενέ Μαρκό Ποζάνη σουλιώτη. Τα πιέσω στα δίκα, είμαι με Μαρκό Ποτσάρι.